Κάτσε να δούμε λίγο το βάθος, Είναι κρυό. Είναι κρυό, ρε. Είναι κρυό. Είναι κρύο, σήμερα είναι ζεστό. Α, εντάξει, πάμε να φύγουμε, άντε. Καθίστε να με πιάσετε. Μαντζή, πρώτη και θέμα το πας, μην τα αφήσεις. Με πρώτη. Μην τα αφήσεις, μην τα αφήσεις τον κόσμο. Και τώρα ο επόμενος διαγωνιζόμενος, ο κύριος Χατζηπαυλίδης Δημήτρης. Βάζει μπρος τη μοτόρα του και ετοιμάζεται με CRM 2,5. Χατζηπαυλίδης Δημήτρης. Έλα. Έλα γόρι μου, έλα. Έλα εσύ που γελάς. Έλα εσύ που γελάς, έλα. Ο κύριος Χατζηπαυλίδης πέρασε με επιτυχία. Σπύρο, αφού έχουμε βίντεο ρε, εδώ πέρα, τι θέλεις να κάνεις τώρα, άστο. Έλα γόρι μου, Αλέξη. Ο κύριος Μπαλτατζίδης κάνει... Σωτήρη, κάνει επισκευή τη μηχανή και μετά. Λοιπόν, μια δήλωση κύριε Χατζηπαυλίδη. Για το πέρασμα του ποταμιού μια δήλωση. Σε παίρνω από κοντά. Μήπως έβραξες τα κάκαλά σου. Μαλάκα. Στο σταυρό όταν ήταν να πες δεν έπεσες, τώρα πέφτεις μες στο ποτάμι. Άντε, Αλέξη. Το επόμενο διαγωνιζόμενος είναι ο κύριος Μπαλτατζίδης Αλέκος, ο οποίος αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να πηδήξει ούτε εφημερίδα. Σπύρο, θα τους τη βγάλεις? Ρε μαλάκα, θα βρέξω τα τσιγάρα και δεν έχω κάνει τσιγάρα από εκεί τη μεριά, ρε μαλάκα. Θα μας φέρεις τα τσιγάρα κύριε μετά. Ναι ρε. Έλα. Μπείτε μέσα να με πιάσετε. Hey! Θα σε πάρω από εκεί ρε. Σε παίρνω, εμείς δεν θα χωριέσαι. Πώς θα πούμε τώρα, πλάκα κάνει. Νικό, Νικό, σε παίρνω όπου και να πας, έχει zoom μεγάλο. Έχει zoom.